χαρείτε, διασκεδάστε χωρίς να δημιουργήσετε εντάσεις με πρόσωπο του περιβάλλοντός σας και αφού προσέχετε. Προσέχετε και τα παιδάκια. Για τους κρυούς μας που έχουν γενέθλια χρόνια πολλά, χρόνια πολλά, η Αφροδίτη είναι στο ζώδιό σας, κάτι κάνετε αυτόν τον καιρό, κάτι κάνετε. Αν είστε γεννημένοι βέβαια γύρω στις 8 του μηνός, συζητήσεις που θα κάνετε για ένα επαγγελματικό θέμα δεν μοιάζουν να είναι τόσο καλές. Είναι καλύτερα να τα αφήσετε μετά τις 26 του μηνός να συζητήσετε, ενώ τα έξοδα τρέχουν, αλλά και ο Δίας κάνει ό,τι μπορεί για να φέρει στην επιφάνεια σχέσεις, συνεργασίες, οι οποίες είναι σημαντικές. Τα ταυράκια μας, θα δείτε φίλους αυτόν τον καιρό, έχετε μετακινήσεις, έχετε συζητήσεις, οι οποίες όμως πρέπει να γίνονται εγκρυπτό. Μην κοινολογείτε τα σχέδιά σας, κάτι κάνετε ή εσείς κάτι κάνετε ή οι άλλοι κάτι κάνουν για σας παρασκηνιακά, μην δίνετε αφορμές για σχόλια. Ένα συναισθηματικό και οικονομικό θέμα σας φορτίζει. Μην προσπαθείτε να τα επιλύσετε τώρα. Αν είστε γεννημένοι γύρω στην Πρωτομαγιά, ο Άρης το ζώδιο σας κάνει δυναμικούς, ερωτικούς, σεξουαλικούς, αλλά προσέχετε και κρυολογεί με τα μικροατυχήματα. Για τους διδύμους, άντε να βρω μια καλή μέρα. Δεν είναι μια πάρα πολύ καλή μέρα. Προσέχετε, συλλογική δουλειά, φίλοι μπορεί να εναποθέσουν σε εσάς. Όλα αυτά περνάνε μετά το τέλος του μήνα ειδικά και όχι μόνο. Γι' αυτό περιμένετε λίγο, κάντε λίγο υπομονή. Είναι ένα Σαββατοκύριακο που θα έχετε κοινωνικές επαφές, βέβαια γιορτάζει και πολλοί κόσμος, παρά το γεγονός ότι εξακολουθεί ένα παρασκήνιο να υπάρχει. Τα καρκινάκια μας και πάλι πρέπει να περιμένουν. Παρά το γεγονός ότι είναι ένα καλό Σαββατοκύριακο, μπορεί να έχετε επαφές με ανθρώπους που βρίσκονται μακριά. Μπορεί να οργανώνετε κάποια σχέδια, ειδικά αν είστε γεννημένοι εκεί γύρω στην 1η Ιουλίου. Κάποια όνειρα που κάνετε θα πραγματοποιηθούν μερικούς μήνες αργότερα. Τώρα όμως δεν είναι μια πολύ καλή μέρα για να κάνετε συζητήσεις τόσο στον επαγγελματικό όσο και στις διαπροσωπικές σας σχέσεις. Αν μάλιστα είστε γεννημένοι γύρω στις 10 του μηνός, δεν το συζητώ καθόλου. Μην μιλήσετε, βγείτε, χαρείτε, διασκεδάστε χωρίς να συζητήσετε κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Ή των τελευταίων ημερών προετοιμάζονται κάποιες αλλαγές για εσάς, οι οποίες όμως δεν είναι κακές. Θα μπορούσε να γίνει μία αλλαγή η οποία θα στηριζόταν σε κάτι παλιό το οποίο θα μπορούσε να σας δώσει χαρά. Τα λιονταράκια μας είναι αρκετά καλά, παρά το γεγονός, εσείς που είστε γεννημένοι τον Ιούλιο, φαίνεται ότι έχετε καινούργια δεδομένα αυτόν τον καιρό και συναισθηματικά και ταξίδια και επαφές με ανθρώπους που βρίσκονται μακριά. Αν είστε γεννημένοι γύρω στις 8 του μηνός για ένα ταξίδι ή για κάποια συζήτηση, ενδεχομένως να υπάρχουν κάποια εμπόδια και πολύ περισσότερο αν έχετε νομικές διαδικαστικές υποθέσεις. Οι Παρθένοι μας εξακολουθούν να έχουν οικονομικά, συναισθηματικά ή μπέρδεμα με το δημόσιο μπορεί να έχετε αυτό τον καιρό, παρά το γεγονός ότι κάνετε πολλά για να τα ξεπεράσετε και θα τα ξεπεράσετε ουσιαστικά, ενώ δυνατοί φίλοι μπορεί να σας βοηθήσουν την περίοδο αυτή. Ή των τελευταίων ημερών, αν έχετε ένα θέμα με την ακίνητη σας περιουσία, να ξέρετε ότι θα μπορέσετε, με δυσκολία θα μπορέσετε να βρείτε λύση η οποία είναι σημαντική. Ή βρίσκετε χρήματα για να βοηθήσετε την ακίνητη σας περιουσία ή η οικογένεια σας βοηθάει να ρυθμίσετε ένα οικονομικό θέμα. Οι ζυγοί μας είστε προβληματισμένοι αυτόν τον καιρό. Δεν ξέρετε τι να αποφασίσετε, ειδικά σε σχέσεις και συνεργασίες. Αν είστε γεννημένοι το Σεπτέμβριο, αν είστε γεννημένοι γύρω στις 11 του μηνός, αποφύγετε να κάνετε μια συζήτηση με τον σύντροφό σας ή τους συνεργάτες και ασχοληθείτε με τα οικογενειακά θέματα που αυτόν τον καιρό σας φορτίζουν. Των τελευταίων ημερών είστε σε μια καλή φάση, θέλετε κι εσείς να κάνετε αλλαγές, αλλά ο Δίας που είναι στο δικό σας δεκαήμερο πια βοηθάει τα σχέδιά σας. Από 15 Ιουνίου που ο Δίας μπαίνει σε ορθή φορά, ναι, θα καταφέρετε πολλά αυτόν τον καιρό μέσα στις αλλαγές και μέσα στα στις βαβούρες έτσι που έχετε, θα καταφέρετε όμως πάρα πολλά μέχρι το Σεπτέμβριο. Για τους ζυγούς ενδιαφέρεσαι. Για να βγάλουμε είδηση. Λοιπόν, για την πολυξένη να πούμε. Πολυξένη, γεια σου. Λοιπόν, για τους Σκορπιούς, σήμερα και αύριο η συναισθηματική σας ζωή φαίνεται να πηγαίνει πάρα πολύ καλά. Εξακολουθεί να υπάρχει ένα μεγάλο μπέρδεμα
σε θέματα που έχουν σχέση είτε με την υγεία είτε με την εργασία. Ο Άρης απέναντι από το ζώδιό σας δημιουργεί ένταση σε εσάς που είστε γεννημένοι γύρω στην 1η Νοεμβρίου. Οι υπόλοιποι νομίζω ότι είστε σε μια πολύ πολύ καλή φάση, η οποία μπορεί να γίνει αιτία να κάνετε μια αρχή την οποία θα τελειώσετε στο τέλος του χρόνου και η οποία θα είναι πολύ σημαντική. Οι τοξότες μας, μέσα στον μπέρδεμα σας βλέπω, δεν ξέρω τι να πω. Έχετε αλλαγές οι οποίες είναι σημαντικές αν είστε γεννημένοι τελευταίες μέρες. Έχετε συναισθηματικές επαφές μπερδεμένες αν είστε γεννημένοι το Νοέμβριο. Αν έχετε σύζυγο που είναι γεννημένο στο Νοέμβριο, να πηγαίνετε μαζί του αυτές τις ημέρες, μην τον αφήνετε μόνο του να βγαίνει. Και για ένα παιδί ή για αγαπημένα πρόσωπα θα απασχοληθείτε πολύ, ίσως να είναι και οικονομικό το θέμα. Οι εγώ καιροί μας εξακολουθούν να είναι στην ίδια φάση, που όμως και οι φίλοι μπορεί να σας βοηθήσουν, αλλά και γενικά με τις δικές σας προσπάθειες μπορείτε να ξεπεράσετε θέματα που έχουν σχέση ή με την ακίνητη περιουσία ή με την οικογένεια. Αν μάλιστα είστε γεννημένοι γύρω στις 8 του μηνός, έχετε θέματα προσωπικά, έχετε θέματα τα οποία είναι αρκετά σοβαρά, δεν είναι κατάλληλο Σαββατοκύριακο για να συζητήσετε όλα αυτά τα θέματα. Και αν έχετε μικρά παιδιά, αν έχετε νεαρά πρόσωπα στην οικογένεια, φροντίστε να καταλάβετε τι ακριβώς σας λένε. Καμιά φορά μας λένε κάποια πράγματα τα οποία δεν τα πιάνουμε. Υδροχοάκια μου, η σελήνη είναι στο ζώδιό σας. Θέλετε όλο αυτό το Σαββατοκύριακο να ασχοληθείτε με πολύ προσωπικές υποθέσεις. Θα κάνω αυτό, θα κάνω εκείνο, θα κάνω το άλλο. Έχετε πάρα πολλά τα οποία είναι ακόμα μπερδεμένα, δεν έχουν τελειώσει. Μία συζήτηση που θέλετε να κάνετε με πρόσωπα του περιβάλλοντός σας δεν φαίνεται να σας λύνει τις απορίες σας ή τα προβλήματά σας. Ενώ αν είστε γεννημένοι στην 1η Φεβρουαρίου, προσοχή, κρυολογήματα, μικροατυχήματα, κάτι ετοιμάζεται με το σπίτι, μετασκευές, επισκευές, αλλαγές, ένα τέτοιο πράγμα. Οι υπόλοιποι των τελευταίων ημερών μπορούν να περιμένουν πολλά πολλά καλά αλλαγές καλές. Ψαράκια, η σελήνη θα περάσει στο ζώδιό σας το Σαββατοκύριακο. Αυτό σημαίνει ότι θα κάνετε νέα ξεκινήματα. Αν είστε γεννημένοι το Φεβρουάριο, τα πράγματα έχουν διορθωθεί πολύ. Βλέπετε πολύ πιο ξεκάθαρα από ό,τι πρώτα με τον Ποσειδώνα στο δικό σας δεκαήμερο. Με τα οικονομικά είναι μπερδεμένα, αλλά μπορείτε να κάνετε κινήσεις οι οποίες είναι σημαντικές και οι οποίες μετά από λίγους μήνες θα δείτε ότι θα αποδώσουν. Εύχομαι καλό Σαββατοκύριακο, χρόνια πολλά, χρόνια πολλά στην Ελλάδα μας και στην Παναγιά μας. Χρόνια πολλά. Ευχαριστούμε πολύ.